Πάνε μέσα. It's up to you to decide. Hello. Hello. Άρη δίπλα τους. Ρέμει το χέρι μου. Πρώτα του. Keep. Thank you. Λίγο ρε παιδιά. Φύγε, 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 φύγε. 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 Είμαι με το λαό του γαλατσίου. Τώρα, ρε. Τώρα. Excuse me. Excuse me. Μα είμαι... Ρε παιδιά. Έλα, τι θα σας κάνω. Είμαι εδώ και είσαι μπροστά μου. Τι μαλάκα είναι. Let's go. Μπροστά μου βέβαια. And the place for the child that they pay. Hello. Ali. Hello. What's your name? Ali. And you're coming from? Afghanistan. Ένα θέμα που πρέπει να το δούμε άμεσα σαν χώρα είναι να πέσει ο φράχτης στον Εύρο. Αυτά τα παιδιά πνίγονται στον δρόμο. Είναι η ώρα γιατί είναι ο εκπρόσωπος της Ευρωπαϊκής Ένωσης εδώ πέρα. Δεν είναι τυχαίος. Αυτοί οι πολιτικές έχουν δημιουργήσει αυτό το πρόβλημα. Πρέπει να πέσει ο φράχτης. Τα παιδιά αυτά πνίγονται στο Αιγαίο για αυτό το λόγο. Πνίγονται τα παιδιά. Κάθε μέρα 80, 50, 20 άτομα πνίγονται. Κάθε μέρα. Πρέπει... Η πολιτική αυτή μας έχει φτάσει εδώ πέρα. Οι πόλεμοι έχουν φτάσει στο κόσμο. Είμαι δημοτικός σύμβουλος. Είμαι δημοτικός σύμβουλος στο Γαλάτσι. Και εθελοντής εδώ. Και εθελοντής.